Μία βασιλόπιτα, 2 προτάσεις στολισμού. Γεια σου και χρόνια πολλά. Μουλιάζω 40 γραμμάρια σταφίδες σε 40 γραμμάρια κονιάκ. Χτυπάω 100 γραμμάρια βούτυρο και ρίχνω σταδιακά 100 γραμμάρια ζάχαρη. Στη συνέχεια ρίχνω ένα-ένα τα 3 αυγά. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι και στίβω και τον χυμό του. Προσθέτω και άρωμα βανίλιας, μισό κουταλάκι κακουλέ και λίγο γαρίφαλο. Τώρα θα ρίξω 150 γραμμάρια γάλα ή ένα φλιτζάνι τσαγιού και τέλος κοσκινίζω περίπου 250 γραμμάρια αλεύρι μαζί με 20 γραμμάρια μπέικιν. Ρίχνω και τις σταφίδες με το κονιάκ και τέλος 60 γραμμάρια χοντροκομμένα αμύγδαλα και 30 γραμμάρια φουντούκια. Αφού ανακατέψω θα αδειάσω σε βουτυρωμένο ταψί και θα ψήσω στον αέρα στους 160 με 170 βαθμούς Κελσίου για 45 λεπτά περίπου. Κάνω ένα πατρόν. Αν έχεις αριθμούς ή γράμματα από παιχνίδια, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις ώστε να μην κάνεις πατρόν. Πασπαλίζω με ζάχαρη άχνη και το αφαιρώ προσεκτικά. Η πρώτη βασιλόπιτα είναι έτοιμη. Αν θες μια πιο ιδιαίτερη βασιλόπιτα, μπορείς να τη στολίσεις με γλάσο καθρέφτη. Τη βουτυρόκρεμα τη χρειάζομαι για να μην φεγγίζει το γλάσο. Ξεκινάω χτυπώντας 100 γραμμάρια βούτυρο με μια κουταλιά της σούπας ζεστό νερό και προσθέτοντας σταδιακά 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Επειδή η ποσότητα δεν είναι μεγάλη, τη χώρισα στη μέση και για βοήθεια χρησιμοποίησα και το blender. Για το γλάσο καθρέφτη θα χρειαστώ 150 γραμμάρια λευκή σοκολάτα, μουλιάζω 10 γραμμάρια ζελατίνη σε 60 γραμμάρια νερό και βάζω σε μια κατσαρόλα 150 γραμμάρια ζάχαρη, 75 νερό και 150 γραμμάρια γλυκόζη. Αφού αρχίσει να βράζει και φτάσει στους 100 με 103 βαθμούς Κελσίου, παίρνω από τη φωτιά. Αν δεν έχεις θερμόμετρο θα το καταλάβεις, γίνεται έτσι σαν αφρός. Μόλις το παίρνω από τη φωτιά, προσθέτω τη σοκολάτα, ανακατεύω και στη συνέχεια ρίχνω τα 100 γραμμάρια ζαχαρούχο. Το δικό μου ήταν αρκετά κιτρινοπό, θα το ήθελα πιο λευκό. Τέλος, διαλύω και τη ζελατίνη και προσθέτω το χρώμα που θέλω. Μετάνιωσα που πρόσθεσα την πάστα, το υγρό χρώμα ήταν καλύτερο γιατί η πάστα μου άφησε κόκκους από χρώμα και έκανα πολλή ώρα να τους ψαρέψω μέχρι που στο τέλος τα παράτησα και άφησα μερικούς. Όταν το γλάσο φτάσει σε θερμοκρασία 30 με 35 βαθμούς Κελσίου, τότε είναι έτοιμο να το ρίξεις επάνω από τη βασιλόπιτα. Θα το καταλάβεις γιατί δεν θα είναι ούτε πηχτό αλλά ούτε πολύ νερουλό. Έβαλα ένα μικρό πιάτο κάτω από τη βασιλόπιτα, δεν φαίνεται αυτό, και από κάτω το δίσκο ώστε να μπορεί να μαζέψει το περίσσιο γλάσο. Την πίτα τη βγάζω από την κατάψυξη τη στιγμή που θα ρίξω το γλάσο από επάνω. Αφού βάλω το γλάσο, τη βάζω στο ψυγείο. Μπορώ να χρησιμοποιήσω σοκολάτα για να γράψω επάνω στη βασιλόπιτα. Εγώ προτίμησα να κάνω ένα γλάσο γραφής, το οποίο γίνεται πολύ γρήγορα, με 2 κουταλιές σούπα ζάχαρη, 1 corn flour και ένα φλιτζάνι τσαγιού νερό. Ανακατεύω, το ρίχνω στο τηγάνι, τέλος χρωματίζω με το χρώμα που θέλω. Το σακουλάκι που χρησιμοποίησα είναι ένα απλό σακουλάκι. Αν περάσει η ώρα και σου σφίξει, το αραιώνεις με λίγο νερό. Καλή επιτυχία! Ευχαριστώ που παρακολούθησες, θα χαιρόμουν να κάνεις εγγραφή και να κοινοποιήσεις το βίντεο. Καλή χρονιά! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy